γεια σας, καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε ξανά σε ένα ακόμα βίντεο όμως αυτού του καναλιού. Σήμερα θα δούμε drum solo. Θα μάθουμε μια χορογραφία drum solo. Έκανα μια έρευνα στο Instagram και οι πιο πολλοί ψήφισαν στο επόμενο μου βίντεο να δούνε drum solo. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω όμως τη χορογραφία, πατήστε like, κάντε subscribe, αν σας αρέσει το κανάλι μου, θα χαρώ πάρα πολύ να τα λέμε κάθε εβδομάδα. Ελπίζω να έκανες εγγραφή στο κανάλι, Έκανες. Τώρα έκανες. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τη χορογραφία μας. Αυτή η χορογραφία δεν είναι πάρα πολύ δύσκολη, οπότε μπορούν να συμμετάσχουν και οι αρχάροι που έχουν κάνει λίγο, εννοείται, και οι προχωρημένοι για να κάνουν πρακτική. Λοιπόν, ας ξεκινήσω και έχω αγκάλα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πλάι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πλάτη τώρα καθρέφτη 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και πάλι πλάι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και φτάνω πάλι καθρέφτη. Λοιπόν, από εδώ και πέρα έχω χτυπήματα μπρος και πίσω, 1, 2, η έμβαση μου είναι όμως προς τα κάτω, τρώω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, κύκλο και 8, body wave και χτύπω με στήθος προς τα κάτω. Αλλάζω το ίδιο από την άλλη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8 body wave. Από εδώ έχω χτυπήματα προς τα μέσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 πάλι body wave. Και από εδώ προς τα έξω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 κυκλάκι και body wave με χτύπω πάλι προς τα κάτω. Συνεχίζουμε. Από εδώ και πέρα, τι έχω? Έχω shimmy δεξιά, χτύπω, στήθος. Shimmy αριστερά, χτύπω, στήθος. Και shimmy, shimmy, πάτημα μαζί, πάτημα. Το ίδιο και πλάτη. Shimmy, χτύπω, shimmy, χτύπω και shimmy, shimmy, πάτημα μαζί, πάτημα. Συνεχίζω. Shimmy, χτύπω, shimmy, χτύπω, shimmy, shimmy, χτύπω, χτύπω. Και το ίδιο. Ξανά. Shimmy, χτύπω, shimmy, χτύπω, shimmy, shimmy, χτύπω, χτύπω. Χτυπήματα 3 προς τα κάτω, 1, 2, 3, body wave. Και ξανά, 1, 2, 3, shoulder shift. Επί 4 φορές. Δηλαδή, 1, 2, 3, hop, 1, 2, 3, τακατά. 1, 2, 3, hop, 1, 2, 3, τακατά. 3, 2, 3, hop, τακ, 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 παπαπα. 4, 2, 3, hop, τακ, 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 παπαπα. Συνέχεια από εδώ έχω κυκλάκι, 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 twist, twist από αριστερά.
Και κυκλάκι, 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 twist, twist, από δεξιά. Συνεχίζω, shimmy, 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 twist, twist, από αριστερά. Και shimmy, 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 twist, twist, από δεξιά. Συνεχίζω από εδώ, ταμ, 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 ταμ. Έχω χτυπήματα με τις στέρνες μου. Τάκ, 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 4 φορές. Και από εδώ χτύπω πόδι, χτύπω πόδι. Επί 4 φορές. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. Τάκ, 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 τάκ. 3, 2, 3, 4. Τάκ, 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 τάκ. 4, 2, 3, 4. Τάκ, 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 τάκ. Σας αρέσει το βαλίτσι? Θα το κάνουμε κάποια στιγμή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε subscribe, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, είναι δωρεάν, κάντε like και θα χαρώ πάρα πολύ να δω ένα σχόλιο προς τα κάτω, να το διαβάσω. Επίσης μπορείτε να με βρείτε στο Instagram, στο Facebook, Lia Vera Official. Να πω λίγο και όλας και για τις γραμμές στο drum solo. Θέλω να προσέξετε πάρα πολύ τις γραμμές σας, να είναι ωραίες γραμμές. Όσο καθαρά είναι το σώμα μας, τόσο καλύτερα φαίνεται προς τα έξω. Ειδικά τα χτυπήματα στο drum solo, γιατί δουλεύουμε με τα χτυπήματα στο drum. Όσο πιο καθαρά είναι τα χτυπήματα, τόσο καλύτερα είναι. Οπότε, προσοχή, κάντε πρακτική. Φιλιά πολλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!